Γεια σας παιδιά, λίγοι από εσάς είστε έτοιμοι για αυτό το βίντεο. Θα πω δύο πραγματάκια στα γρήγορα σχετικά με την τεχνική και την εκτέλεση στο bodybuilding και όλο αυτό το viral θέμα του πόσο μπορώ να κλέψω και το την αποτυχία κλπ. Αν θες να μεγαλώσουν οι μυς σου, αν θες κάποια στιγμή να μοιάσεις με bodybuilder και όχι με ένα απλά γυμναστηριακό τυπάκι, θα πρέπει να ρισκάρεις τη τεχνική, θα πρέπει να βάλεις και λίγο παραπάνω κιλά, θα τρίξουν και τα δόντια σου, θα υπάρξει αυτό το σημείο σίγουρα αν θες να μεγαλώσεις μυϊκά. Να φτάσεις σε ένα σημείο να μεγαλώνεις συνέχεια μυϊκά. Θα πρέπει να ζορίζεσαι όπως ζορίζεται ένας πιο ανεπτυγμένος. Θα πρέπει να περάσεις στο οργανισμό σε αυτό το μήνυμα ότι σηκώνει όπως ένας πιο δυνατός, τρώει όπως ένα πιο βαρύς. Καταλαβες. Είναι απλό. Ωραία η τεχνική, ωραία η επιστήμη, αλλά δεν δουλεύει αν θες να γίνεις bodybuilder. Θα μπορούσαμε για ώρες να κάνουμε βιντεάκια που να λένε ότι η τεχνική είναι το παν και τα λοιπά, που είναι ένα μεγάλο σημείο, έτσι η τεχνική είναι ένα μεγάλο σημείο της προπόνησης, αλλά θα χρειαστεί να ρισκάρεις κιόλας και όχι, δεν τραυματιστείς αν ξέρεις πότε να ρισκάρεις. Π.χ. κάνω εγώ 10 παραλήψεις με 50 κιλά πίεση στήθους, την επόμενη προπόνηση θα βάλω 55, 52,5 και θα κάνω 10, αλλά όχι το ίδιο καλές, θα πρέπει να τις καθαρίσω, να δώσω χρόνο και να ρισκάρω με αυτά τα 5 κιλά που βάλα έξτρα, να πονέσω, να ζοριστώ, να μην βγουν καλά, θα πρέπει να δώσω χρόνο στις επόμενες εβδομάδες να καθαρίσω την άσκηση. Αν δεν βάλεις κιλά, αν δεν υποφέρεις, θα μείνεις ο ίδιος. Φιλιά.